αθλητές να βοηθιόνται για να βελτιώνεται και η παγκόσμια επίδοση και οι ανθρώπινες δυνατότητες να δείχνουν ότι είναι ατέλειωτες. Bolt λοιπόν στην έκτη διαδρομή, 7η προκριματική σειρά στα 200 μέτρα των ανδρών. Bolt και τον καταδιώκει ο Gordon από το Τρίνιντα που είναι πολύ καλός αθλητής. Και έρχεται και ο Williams ο Βρετανός και πάει καλά και ο Κομπαγιάση από την Ιαπωνία. Ο Bolt κοιτάει δεξιά, κοιτάει αριστερά, δεύτερος είναι ο Williams, τρίτος ο Gordon και περπατώντας 20-66 ο Τσάκωνας είναι μέσα στον ημιτελικό. Ο Λικούργος Τσάκωνας που έτρεξε στην πρώτη προκριματική σειρά. Ο Bolt περπατώντας με 20-66 κερδίζει τον αγώνα αυτόν την 7η προκριματική σειρά των 200 μέτρων, με δεύτερο τον Williams από τη Μεγάλη Βρετανία και τρίτον τον Gordon από το Τρίνινταν. Ξανά